Ήρθαμε εδώ για να τιμήσουμε έναν χορηγό του σχολείου, έναν δημότη του Ταύρου, του Μοσχάτου Ταύρου, τον κύριο Παπαγιανούλη, και αρχίζω την ομιλία. Αξιότιμοι κύριοι, διευθυντή της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης ΔΕΛΤΑ Αθήνας, Λεωνίδα Μάτζο, πρόεδρο της δευτεροβάθμιας σχολικής επιτροπής του Δήμου Μοσχάτου Ταύρου, Σπύρο Αγγελόπουλο, διευθύντρια των οικονομικών διοικητικών υπηρεσιών του Δήμου Μοσχάτου Ταύρου, Πέπη Αθανασοπούλου. Σας υποδεχόμαστε σήμερα στην πλήρως ανανεωμένη, όπως μπορείτε να δείτε και μόνοι σας, αίθουσα εκδηλώσεων του σχολείου μας, με ιδιαίτερη χαρά και τιμή τους μαθητές μας, ο Σύλλογος Διδασκόντων και εγώ προσωπικά. Το πρώτο σημερινό εφάλτάτο, το οποίο έχω την τιμή να προείσταμαι, βρίσκεται σε διαρκή αναζήτηση πόρων με στόχο τη συνολική αναβάθμιση του και όχι μόνο της αίθουσας εκδηλώσεως. Η πολύτιμη συνδρομή μιας πλειάδας ανθρώπων έχει μέχρι σήμερα συντελέσει αποφασιστικά στην επίτευξη αυτού του στόχου και οφείλουμε να αναφερθούμε σε όλους όσοι συμπεριλάβαμε προς αυτή την κατεύθυνση. Πριν από 4 χρόνια, λοιπόν, ο Μαρτίνος Αθανάσιος, εφοπλιστής, είχε την ευγενή καλοσύνη να μας χορηγήσει 30 υπολογιστές, μία τηλεόραση Smart, 2 εκδηλωτές και έναν προτζέκτορ. Ο κύριος Σπύρος Αγγελόπουλος, με την τοποθέτησή του ως πρόεδρος της Δευτεροβάθμιας Επιτροπής, φρόντισε άμεσα να θωρακίσει το σχολείο μας, ενισχύοντας τα κάγκελα, τις πόρτες, αλλάζοντας την εξωτερική εξώπορτα του προαυλίου, φρόντισε να τοποθετηθούν κλιματιστικά, μας προμήθευσε υπολογιστές, αλλά και τις κουρτίνες της αίθουσας, οι οποίες είναι εδώ. Μακρύς είναι ο κατάλογος, ο οποίος μπορούμε να ξεχνάμε και κάποια πράγματα που έχει κάνει ακόμα. Πρέπει επίσης να αναφερθώ και στην προσφορά των ενηλίκων μαθητών του σχολείου μας, που ως επαγγελματίες διαφόρων ειδικοτήτων διαρκώς προμηθεύουν αφιλοκερδώς με τεχνολογικό εξοπλισμό, αναλαμβάνουν τον εξοργανισμό του σχολείου του, όπως για παράδειγμα βάψιμο της αίθουσας. Η αίθουσα πάρθηκε από μαθητές του σχολείου μας και τους ευχαριστούμε πολύ. Κύριε, όμως μετά από αυτήν την αναδρομή στο ιστορικό των βιοεικτικών δράσεων για το σχολείο μας, ήρθε η ώρα να αναφερθούμε στο λόγο το οποίο σας έχουμε καλέσει κοντά μας απόψε. Και ο λόγος αυτός είναι ο κύριος Παπαγιανούλης Ιωάννης. Γνωστός επιχειρηματίας του Ταύρου, ο οποίος με τη μεσολάβηση του κυρίου Αγγελόπουλου και της κυρίας Αθανασοπούλου, τους οποίους ευχαριστούμε. Έγινε πρόθυμα χορηγός της αισθητικής και της λειτουργικής αναβάθμισης αυτής εδώ της αίθουσας, γνωρίζοντας 3 κλιματιστικά που βλέπετε, 48 τυπηγιού το καθένα, τα χρώματα για το βάψιμο, καθώς επίσης και τις καρέκλες, τις οποίες ελπίζω ότι κάθεστε άνετα, αλλά μας υποσχέθηκε ότι θα μας δώσει άλλους 50. Ευχαριστώ. Οπότε, κύριε Παπαγιανούλη και κύριε Αγγελόπουλο, σας παρακαλώ να έρθετε στο βήμα. Σας ευχαριστώ θερμά εκ μέρους όλων των μαθητών και των καθηγητών μας για την πολύτιμη και ακριβή προσφορά σας. Η αίθουσα αυτή χρησιμοποιείται τακτικά, σε τακτική βάση για τις ποικίλες εκδηλώσεις που διοργανώνει το σχολείο μας και σας διαβεβαιώνω ότι η ευγενική και μεγάλη χορηγία σας θα πιάσει τόπο. Επίσης, να σημειώσω ότι εξέχον μέλος της οικογένειας Παπαγιανούλη είναι και η αδελφή του κυρίου Γιάννη, η κυρία Ευαγγελία Λίζα, ομότιμη καθηγήτρια της παιδοδιατρικής του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, με επιστημονικές διακρίσεις στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ και να σας υποσχεθώ, όπως το κάνω πάντα, ότι θα κάνω τα μέγιστα, γιατί αυτό το σχολείο αξίζει να αναφερθεί κι άλλο, γιατί έχει εξαιρετικούς καθηγητές και εξαιρετικούς μαθητές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς τον κύριο Γιάννη Παπαγιαννούλη για την πολύτιμη βοήθειά του σε όλους που έχουμε ζητήσει, που έχει κάνει κάτι. Γι' αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Γιάννη, να του δώσω μια τιμητική πλακέτα τιμής ένεκεν για αυτά που έχει προσφέρει στο Δήμο Μοσχάτου Τάβου και στα σχολεία του. Εμείς κάνουμε σχολείο προσφέροντας στον κύριο Παπαγιαννούλη μια εικόνα η οποία τον έχει καλά και μας βοηθάει πάρα. Αγαπητοί σπουδαστές, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την τιμητική πρόσκληση προς την εταιρεία μας, ειδικότερα στο πρόσωπο ως πρόεδρος αυτής, στην παρουσίαση της ανακοινωστής σας αίθουσα δηλώσεων του σχολείου σας που έγινε με δωρεά της εταιρείας μας. Η δωρεά αυτή έγινε στη μνήμη των ιδρυτών της εταιρείας, Αφή Παπαγιαννούλη, του πατέρα μου Γεώργου Παπαγιαννούλη και τον αδελφό αυτού Κωνσταντίνου και Σπυρίδου. Από την πολύχρονη εμπειρία στη λειτουργία της εταιρείας μας, το 1962 που έγινε η ίδρυσή της, έχω διαπιστώσει πως σπουδαστές κάθε ηλικίας που έχουν σωστή τεχνική επαγγελματική κατάρτιση είναι πολύτιμη για το μέλλον του τόπου μας και ότι το εκπαιδευτικό προσωπικό που προσφέρει την κατάρτιση αυτή επιτελεί ένα πολύ σημαντικό λειτουργήμα για το οποίο τους είμαστε ευγνώμονες. Εύχομαι η ανεκαιρεσή στα αίθουσα εκδηλώσεων του σχολείου σας να αποτελέσει τόπο πολλών ευχάριστων και επικοδομητικών εκδηλώσεων. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Δεν έχω ετοιμάσει κάτι το ιδιαίτερο, ούτως ή άλλως. Απλώς εγώ να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ εκ μέρους της Δημόσιας Εκπαίδευσης στον κύριο Παπαγιαννούλη και όλους όσοι μοιάζουν στον κύριο Παπαγιαννούλη και συνεχίζουν αυτή την παράδοση των ευεργετών, τους που λέμε εθνικούς ευεργέτες, σε άλλη κλίμακα, αλλά είναι μια παράδοση που είναι πολύ όμορφο που τη συνεχίζουμε. Και αυτό το σχολείο επωφελείται προφανώς από αυτή την παράδοση και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αλλά να πω κάτι, λείπει ένας βιντεοπροβολέας. Τώρα, με χορηγία πάλι Αγγελόπουλου, αλλά και δικά μας χορηγία, έχουμε ετοιμάσει κάποιο μπουφέ, έτσι, θα περάσουμε σιγά σιγά.